Εγώ του δίνω 1.000. Πολύ δυνατή η περίοδος. Πάντα να τρέχω στις σημειώσεις του Βαγγέλη. Το βλέπω πολύ challenging όλο αυτό. Έχω χτίσει την ψυχή μου. Καλπάστε άλλο γάμο. Λοιπόν, έχουμε έρθει στο εργαστήριο του φίλου μου του Βαγγέλη, με τον οποίο συνεργαζόμαστε από το 2013. Έτσι δεν είναι, Βαγγέλη? Με τον Βαγγέλη είχαμε στήσει το 2013 κάναμε τα πρώτα σεμινάρια προπονητικής του ATP Lab Training και είχα ζητήσει από τον Βαγγέλη να μου στήσει τον οδηγό εργοφυσιολογίας και θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι γενικά από όλη τη βιβλιογραφία που υπήρχε, που είναι άπειρη βιβλιογραφία σε αυτό το κομμάτι, το υλικό που μου ετοίμασε τότε ο Βαγγέλης ήταν τόσο σωστά δομημένο, περιεκτικό και επεξηγηματικό που ακόμη το χρησιμοποιώ ως οδηγό και σήμερα. Δηλαδή, όποτε θέλω να ανατρέξω σε ένα θεωρητικό κομμάτι για να μπορέσω να το εφαρμόσω στα προγράμματα, πάντα να τρέχω στις σημειώσεις του Βαγγέλη. Οπότε και βασικά το πιο σημαντικό είναι ότι στη συνεργασία μας τότε, όταν ξεκίνησε η συνεργασία μας, ο Βαγγέλης ήταν ο πρώτος άνθρωπος που με βοήθησε πραγματικά να καταλάβω πώς η θεωρία περνάει στην πράξη. Γιατί τότε τα πρώτα χρόνια του CrossFit δεν υπήρχε καθόλου στην ουσία βιβλιογραφία για το... Βασικά δεν υπήρχε καθόλου θεωρία πίσω από την προπονητική. Ήταν πολύ λίγα τα κομμάτια που είχε δώσει τότε η CrossFit. Οπότε προσπαθούσαμε εμείς μόνοι μας τότε να αναλύσουμε τι ακριβώς είναι αυτό το πράγμα που κάνουμε. Οπότε ο Βαγγέλης ήταν από τους πρώτους ανθρώπους τότε που πραγματικά η θεωρία και το πώς αντιλαμβανόταν την προπονητική με βοήθησε πραγματικά να αντιληφθώ και να το εφαρμόσω εγώ στη συνέχεια στην πράξη με τους αθλητές. Τώρα σήμερα έχουμε έρθει με τους αθλητές του Hyrox. Θα κάνουμε μια ειδική μέτρηση να βρούμε την ταχύτητα που μπορούν να τρέχουν τα παιδιά διατηρώντας ένα σταθερό επίπεδο γαλακτικού στο αίμα και αυτό είναι πολύ κρίσιμο, θα μας βοηθήσει ώστε να μπορούμε το pace που θα διατηρούμε ανάμεσα στους σταθμούς του τρεξίματος να είναι αυτό το pace που θα μας επιτρέπει και να αναρρώνουμε από τον προηγούμενο σταθμό αλλά και να φτάνουμε στον επόμενο σταθμό μεταβολικά έτοιμοι ώστε να πιέσουμε το σταθμό, δηλαδή να μην μας οδηγεί το τρέξιμο, να μην μας βγάλει το τρέξιμο εκτός αγώνα, γιατί παρατηρείται αυτό σε αρκετούς αθλητές Hyrox, κυρίως άπειρους, να μπαίνουν στα πρώτα τους τρεξίματα πάρα πολύ δυνατά, να περνάνε το διαχειρίσιμο κατόφλι και έτσι στην πορεία του αγώνα, δηλαδή από το δεύτερο μισό και μετά, να αρχίσουν να καταραίουν μεταβολικά και με αποτέλεσμα να μην έχουν ως αποτέλεσμα αυτό που θα μπορούσαν να έχουν. Εάν διαχειριζόταν τον αγώνα από την αρχή όπως θα έπρεπε με το σωστό pace, τουλάχιστον στο τρέξιμο που είναι πολύ εύκολο να έχουμε σωστά δεδομένα για το πώς λειτουργεί το σώμα μας στο τρέξιμο. Και τα δεδομένα αυτά τα έχουμε με τις μετρήσεις που κάνουμε και αυτή είναι μια μέτρηση που θα κάνουμε και σήμερα. Τώρα λεπτομέρειες για τη μέτρηση θα μας πει και ο Βαγγέλης. Οπότε αυτό θα δούμε. Έχουμε δει σε προηγούμενες μετρήσεις τη VO2 max των αθλητών. Τώρα είναι λιγάκι πιο πρακτικό, θέλουμε να δούμε ακριβώς πού μπορούν να τρέχουν και να είναι αποτελεσματικοί, δηλαδή όσο γαλακτικό παράγουν να το διαχειρίζονται χωρίς να τους στοιχίζει μεταβολικά και να μην μπορούν να αποδίδουν στους σταθμούς. Τα παιδιά είναι έτοιμα για ζέσταμα, νομίζω ότι θα κάνουν ένα πιο δύσκολο τεστ σήμερα, αλλά θα είναι πολύ πιο εύκολο.
Οπότε πάμε σιγά σιγά να κάνουμε τα ζεστάματά μας και να στήσουμε τη διαδικασία, όσο ο Βαγγέλης θα μας εξηγήσει λιγάκι και ακριβώς τι θα κάνουν τα παιδιά και ποια θα είναι γενικά όλη η διαδικασία της μέτρησης. Λίγο. Εγώ είμαι ο εργοψιολόγος ο οποίος συνεργάζεται ο Παναγιώτης από το 2013. Είναι ιδιαίτερη χαρά και για μένα αυτή η συνεργασία και το βλέπω πολύ challenging όλο αυτό, γιατί είναι καινούριο και μέσω από αυτή τη διαδικασία μαθαίνω κι εγώ. Πέρα ότι προσπαθώ να δώσω κάποιες πληροφορίες, δηλαδή μάλλον μαθαίνει ο ένας από τον άλλον, ο καθένας στο αντικείμενό του. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί βγαίνουν ωραία δεδομένα μετά. Τι προσπαθούμε τώρα να κάνουμε με τα δεδομένα που συλλέγουμε στο εργαστήριο? Το τρέξιμο είναι μια κυκλική κίνηση η οποία είναι επαναλαμβανόμενη, έχει στάνταρ μοτίβο, οπότε έχουμε σταθερό ρυθμό. Προσπαθούμε λοιπόν με αυτόν τον σταθερό ρυθμό να τον πάρουμε κατά μέσο όρο μέσα στον αγώνα των παιδιών και να είναι το τρέξιμό τους τουλάχιστον ανώδυνο, ώστε να μπαίνουν στους σταθμούς όσο πιο φρέσκοι γίνεται και να είναι σε φάση να αποδίδουν καλά. Σύμφωνα με αυτά που μου έχει εξηγήσει και ο Παναγιώτης, δηλαδή ψάχνουμε να μπούμε σε μια διαδικασία τέτοια ώστε δεν θέλουμε να κάνει ο αθλητής μέγιστη προσπάθεια, δεν θέλουμε να πηγαίνει χαλαρός. Οπότε ψάχνουμε να βρούμε το βέλτιστο σημείο, το οποίο ένας αθλητής μπορεί να αποδώσει το δυνατόν καλύτερα μέσα σε αυτά τα χιλιάρια στη διάρκεια του τρεξίματος. Θεωρούμε λοιπόν βάσει της θεωρίας ότι κάτι τέτοιο μπορεί να συμβεί σε ένα εύρος γαλακτικού οξέως μεταξύ 6, 7, 8 μιλιμόλ ίσως. Ωστόσο αυτό δεν είναι fix, γιατί εξαρτάται, ο καθένας έχει τα δικά του χαρακτηριστικά. Όμως πάμε πάλι ερευνητικά, όπως το ξεκινήσαμε από το 2013, να ψάχνουμε κάποια πράγματα και να εφαρμόζουμε και δια της δοκιμής μετά να καταλήξουμε ότι αυτό είναι, οπότε μετά το μετράμε και το δίνουμε έτοιμο. Το ίδιο θα κάνουμε και τώρα, θα δοκιμάσουμε σε κάποιες δρομικές ταχύτητες, γιατί ήδη ξέρουμε στοιχεία για τα παιδιά από προηγούμενο έλεγχο που έχουν κάνει σε ένα κλασικό VO2max test, και πατώντας, ξεκινώντας ως αφετηρία με το αναερόβιο κατόφλι, να κάνουμε κάποια υπομέγιστα τετράλεπτα, στα οποία θα καταγράψουμε και τη συγκέντρωση γαλακτικού οξέως και την κατανάλωση οξυγόνου, και να μπορέσουμε να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα, αφού λοιπόν ο Παναγιώτης πάρει αυτά τα στοιχεία και τα εφαρμόσει στην προπόνηση, για να μάθω και εγώ τελικά αν αυτό που περπατάει στο Hyrox ή όχι, είναι μόνο για τους δρομείς. Κάνει και ένα έτσι, να φαίνεσαι δηλαδή να είσαι ανοιχτός και έτσι και έτσι. Ή έτσι κάπως ανοιχτό. Εκεί μπράβο. Έλα Πασάκα μου, κάτσε κατά ίσης γύρω. Κάτσε. Ευχαριστώ πολύ. Τι φτιάντα ρε! Γιατί και την προηγούμενη φορά το ίδιο μου είπα. Συν 3 κιλά ρε. Τι εννοείς? Πάλι θα μοιάς μόνο να χάσεις τα κιλά της προηγούμενης. Κλασικό αυτό. Τώρα από την προηγούμενη είναι 100. Πάμε στο ίδιο τώρα. Ωραία. 103,7. Εντάξει, δώσου. 103,7. Ξέρεις, προχθές ξύμισα 100 ακριβώς, 100-200. Θες? Πριν φύγω για Έλα να κάνουμε και λιπομέτρηση. αυτό θα σου πω, λοιπόν έτσι θα είμαι στα λίτρα. Για την ισότητα. Ωραία, χαλαρός. Μιλιμόλ. 2,7. 4,4. 6,8. Είναι περισσότερο. 12,8. 7. Ωραία. Δεξί πόδι μπροστά, χαλαρό. Έτσι.
$11,8 την πλάτη. Χαλαρό στο χέρι. 5,5. Καθόλου. Και εσύ μου το έπαιξε αυτή την πράγμα και το δεν τα πιάνει. 10,6. Ωραία. Πανέτοιμος να κάνει ζέσταμα. Να βάλω τη ζώνη μου και το ρολόι δίπλα, όπως τα άλλη φορά. Ναι. Σου βολεύει. Αν το είχαμε έτσι, ναι. Έτσι. Ωραία, θα δω εγώ το πρώτο γαλακτικό και είναι πολύ χαμηλά. Θα πάω μια ταχύτητα πάνω και μετά θα πάω. Για να σε πιάνω κάτω. Ότι έχει βελτιωθεί. Άρα να μετρήσω σίγουρα το πρώτο αυτό που είχε, το 13. Και αν είναι χαμηλά θα τον πάω κατευθείαν 14 και μετά μισά. Εντάξει, έτσι. Έλα και εσύ. Πάνω πώς το κάνει το δεκάρι το πέρα. Ωραία. Θα πρέπει να μπορεί να το κάνει και κάνα 57 λεπτά. Κάτω από 39 σίγουρα. 39. Το 37 λεπτά ρε. Το δεκάρι λέει 17. Πεντάρι. Το πεντάρι. 17-40 πιστεύω. Το πεντάρι είναι κάτω από 18 σίγουρα. Αλλά εντάξει, και πάλι δεν έχει να λέει. Κι άλλοι έχουν αυτή την ικανότητα μόνο στο τρέξιμο, αλλά είπαμε το Hyrex δεν είναι τρέξιμο. Άμα ήταν τρέξιμο, κερδίζαν οι μαραθωνοδρόμοι. Αλλά όλοι τρέχουν. Όλοι τρέχουν γρήγορα όμως όλοι. Πάλι και μεμονωμένα. Φτιάξω βαλί. Πάμε. Τι αυτό, Θα μπείτε μαζί. Θα μπείτε δίπλα. Μπεις δίπλα. Έτσι. $6,6. 4,4. Αυτό δεξιπέδι μπροστά. Χαλαρό. 6. Και πάμε πλάτη. Γέρνω ολόκληρος. Έτσι. Όχι, πούμε αυτό. 7,8. Το σταματάει και το αφήναμε. Πώς θα είσαι ρε. Πώς έρθεις. Ο χοντρός, Για να δω. Πώς είσαι τώρα. 77,5. 77 πες. Και ύψος. 1,75. Σμίτες. Κοίτα. Εγώ είμαι 1,75 και εγώ και είμαι 80,5-81. Αυτός 77. Πώς γίνεται να φέρνω πιο ρίτσα όμως. Τι λες. Πεθάνω άμα γίνει αυτό. Ωραία. Όποτε θέλεις και ανεμιστήρα μου λες να σου βάλω, εντάξει. Πάμε σιγά σιγά, δηλαδή. Δεν παίρνει έτσι αυτός. Δεν παίρνει, όχι. Θέλει άλλο, πρέπει να πατούσα κάτι άλλο εκεί. Και εδώ τώρα επειδή έβαλα ήδη το -1, γι' αυτό. Νομίζω μπροστά το παπούτσι λίγο. Μιστράει. Ναι. Ίσως φύγει λίγο η σκόνη τώρα, έτσι θα την άξεις αυτό το πάτωμα που πατούσες. Τώρα για αρχή θα πούμε. Ωραία. Είσαι σε παλμούς πίσω ένα στάδιο Τι είναι από αυτό που είχαμε μετρήσει. ήμουν πιο πάνω τότε. 155. Ναι, αυτό σου είπα. Όσο και πώς θα δεις σας. Πώς θα δεις πώς. Α, το έχω.
Μπορεί να 100 ή 200. Φτάνει αυτό. Μόνο φτάνει. Α, περίμενε λίγο να σου πω. Τι θα κάνουμε. Ήταν σχεδόν 10 παλμούς κάτω από την προηγούμενη. Πόσο είναι, Πέτρο? 2,3. Του πάμε μια ταχύτητα πάνω. Ναι, ρε. Θα το φάω, ρε, σου λέω. Πάμε. Πάμε. Το Το 5, 5, ναι. Το πάνω του 4,36. 4,36, 4,36. Και τώρα είναι 4,17. Εντάξει. Ναι, το ανοίγω, ναι, ναι. Sorry για το λάθος, Βαγγέλη, αλλά Δεν πειράζει. Εγώ το πήρα. Το πήρα μόνο μου. αρχίζω να αισθάνομαι. Θα σου βάλω για ανεμιστήρα αν θέλεις. Ας το λίγο αυτό. Για μείνε. Περίμενε λίγο, Λάζαρε. Πα, 2,9 στο 14, 15. Heart rate πώς έχουμε? 158. Στο 4. Στο παραμαλάκι. Πάμε. Σε γαμίσουμε, ρε. Πάμε. Σε γαμίσουμε. Έλα, πάρε. Έτοιμος. Ναι. 10 ακριβώς. Ναι. 2,6 είχε πριν. 2,3 πόσο ήταν το πρώτο? Αυτό πόσο accurate είναι? Αυτός είχε μέγιστο 9,1 την προηγούμενη φορά. Η παλμή του τώρα ήταν στους παλμούς του κατοπλίου. Άρα εννοείς ότι είπε και πολύ. Μπορώ να πάω και έτσι. Θέλεις αέρα από ένα... Εντάξει. Ο διάδρομος αυτή τη στιγμή και γενικά όταν κάνουμε μετρήσεις σε διάδρομο κυρίως βλέπουμε συστημικά πώς δουλεύει είτε το οξυγόνο όταν κάνουμε μια μέτρηση VO2 max είτε και το γαλακτικό, γιατί στο τρέξιμο ενεργοποιούνται πάρα πολλές μυϊκές ομάδες ταυτόχρονα και έτσι βλέπουμε μια συστημική κόπωση στους σταθμούς και κυρίως σε σταθμούς με πολύ τοπική κόπωση όπως είναι τα Lances, όπως είναι τα Sledge, κυριαρχεί κυρίως μια μηχανική κόπωση, οπότε εκεί δεν μπορούμε να πάμε 100% με ακρίβεια στο πόσο αποδοτικός είναι συνολικά ο αθλητής. Γιατί εκεί το ότι επιβραδύνει ένας αθλητής έρχεται από τοπική κόπωση και μια τοπική κόπωση, παραδείγματος χάρη, μια μέτρηση που μπορούμε να κάνουμε είναι να βρίσκουμε και την οξυγόνωση, δηλαδή το πόσο αποδοτικός είναι ένας συγκεκριμένος μυς και στη δική μας περίπτωση η μύεση του τετρακεφάλου. Γιατί μπορεί να διαφέρει, παραδείγματος χάρη, είτε το συστημικό γαλακτικό είτε η συστημική VO2 max ενός αθλητή να έχουν, παραδείγματος χάρη, δύο αθλητές ίδιες συστημικές τιμές, αλλά τοπικά στον τετρακέφαλο να έχουν πολύ διαφορετική τιμή. Αυτό είναι μια μέτρηση που θα γίνει στη συνέχεια, γιατί έτσι όπως φαίνεται αυτή τη στιγμή η μεγαλύτερη φόρτιση στο άθλημα παίρνει ο τετρακέφαλος, οπότε μας ενδιαφέρει πόσο μπορεί ο αθλητής να έχει αποδοτικό τετρακέφαλο για να βγαίνει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα.
Οπότε στην παρούσα φάση βλέπουμε συστημικά πώς δουλεύει, θα χρησιμοποιήσουμε όλα αυτά τα δεδομένα για το τρέξιμο και μετά στην πορεία, όταν θα πάμε σε πιο ειδικές μετρήσεις στο γυμναστήριο, θα δούμε συγκεκριμένα τι μπορούν να κάνουν οι αθλητές. 4,2. Ωραία. Μισό τώρα. Μισό. Άκουσε, μισό. Ωραία, τώρα δηλαδή έχουμε φτάσει από τις δύο πρώτες μετρήσεις που ήταν στο 2,5 περίπου μιλιμόλ. Τώρα πήγαμε πάνω από 4. Θα ανεβάσουμε μισή τη ταχύτητα του διαδρόμου, γιατί θέλουμε να βρούμε πού μπορεί ο αθλητής να διατηρήσει pace όπου να είναι περίπου στα 6 μιλιμόλ. Αυτό ψάχνουμε, να βρω τα 6 μιλιμόλ. Βέβαια, εμείς θα τα μετρήσουμε όλα τα στάδια μέχρι και το 8 για να έχουμε τα data και να δούμε ποια θα εφαρμόσουμε στον αγώνα όταν κάνουμε και τη συνολική μέτρηση στο γυμναστήριο. Δηλαδή όταν μετρήσουμε γαλακτικά και με διάδρομο αλλά και με άσκηση. Ωραία. 4,42 ξεκίνησε αυτό το πράγμα. Του μπορεί να καταλαβαίνει τι λέει. Γίνεται, ναι. Δεν ρωτάει. Ρόλιμο. Ωραία. Μπράβο. Πες να δούμε 7. 4,6. Πάμε στο 16. Άρα, πέτσινο είναι, ρε. Πάμε. 7 έχει. 7 μιλιμόλ. Φυσικά μένει 4,6. Εγώ είμαι από 17. Σίγουρα χαροπαλεύει, κοίτα. Νομίζω ότι πετάει αυτός. 100 παλμούς δεν πήρε καν. Πιο ανέβασε από το πρώτο. Να σου πω, το απόγευμα μην τους υπολογίζεις, ρε. Αντέξουν. Τώρα, πάλι και στοίχημα. Εσύ με τον κοντό, εγώ με τον ψηλό. Έτσι εδώ. Ωραία. Περίμενε λίγο. 2,3. Δεύτερος, 17. Εμείς διάσεις. 9,30 ξεκίνησε. Πες 45. 45. Ευαγγελή. Για να δούμε πόσο φτιάξεις. Πόσο λες. Πόσο είναι περίπου. 4,6. 5,1. 6. Με τίποτα. Παραπάνω. 6,5. Μαζί. Πάμε. Πάμε 17. Να πάω ένα μεγάλο τώρα, 17. Βάλε 17. Έλα, πες όμως, μην ξεκουράζεις. Να πούμε να κάνω για γόλπο. Τώρα. Και στο 13, βγαίνω. Με 30. Πόσο. Κύριε Λαψόνα. 13-30. 13-30 βγαίνει. 9,30 συντέλουμε. Ναι.
Χρηματοδότησε το λίγο. Άλλο 18 να πάω. 2,7. Πάνω 2,7 στο 17. 18. 3,20. Πού παίρνει τα άλογα. Καλπάστε άλογα μου. 14,25. Μπορεί τα άλογα τα λαρισαίικα. Τώρα 29. Άρα είναι τελευταίο αυτό. Ό,τι κάνει. Καταφέραμε να σε κουράσουμε. Τελείωσε. Ακόμα ένα και θα τελειώσω. Τώρα, άμα είναι έτσι, αυτό που λες τώρα πρέπει να είναι εδώ 7. 6,8. Για να δούμε. Παρακαλώ. 5,9. Ωραία. Αλλά η αίσθησή σου είναι έχεις άλλο ένα, Χαμηλά. 1,5 λεπτό. Χαμηλά. 5,9. Για να δούμε. Να ξεδρώσεις, κάνει λίγο περπάτημα. Θέλεις αέρα να σου βάλουμε. Όχι, δεν έχω. Είσαι σίγουρος. Βάλε, ξέρω εγώ, βάλε. Όχι, για σένα δεν Δεν πειράζει. Είδες παλμούς που σταμάτησες. 164 με 165. Κράτα μου λίγο. 4,2. Μισό. Πάνω 4,5. 4,2. Στο 18. Μισό το ανεβάζω τώρα. 19-20. 19-20 στο 18,5. Πριν τις προβολές. Αυτός είναι ο τελευταίος σταθμός. Ναι, για να μπω προβολές, τρέξιμο και wallboard. Που είναι τι διάρκεια. Όλα το μαζί. Ένα τέταρτο. λεπτά. Ένα Προλαβαίνει τέταρτο να θέλει να δουλέψει. περάσει, ναι. Δεν προλαβαίνει. Άρα πρέπει να πάω πιο νωρίς. Τζάμπα θα το πάρεις εκεί, ναι. Δεν προλαβαίνει να δουλέψει. Θέλει 15 λεπτά, 18 θέλει για να περάσει την κυκλοφορία. Θέλω να μην πάρω τέτοιο μετά τα sled pull. Όχι. Άλλο. Πριν τις προβολές. Να καταργήσω το τελευταίο. Γιατί το τελευταίο ήταν με καφέινη. Αν θέλεις μερικές φορές μπορείς να το πάρεις ίσα ίσα να πάει στο στόμα για τους κάλυψες έτσι. Ναι, γιατί περνάει στον εγκέφαλο ότι έρχεται ενέργεια. Ναι. Αυτό. Πιο πολύ για πλασίμπο είναι. Ναι, είναι σημαντικό αυτό. Ναι. Γιατί αντιλαμβάνεσαι τελείως διαφορετικά την κόπωση έτσι. 20-20. Όχι, 19-20. 2 λεπτά δηλαδή, έτσι του είσαι. Τρόψε. Έχει να κάνει με το ποσοστά λίπους του καθενός στο σώμα. Ή δεν έχει να κάνει με το πόσο υδρώνει ο καθένας. Όχι, δεν έχει να κάνει μόνο με αυτό. Επηρεάζει, αλλά όχι τόσο, γιατί δεν είναι τόσο η διαφορά τους μεγάλη. Αυτό, ναι. Άρεσε στον οργανισμό, Ανέβη και ένα πιστεύω. Ένα πανό. Ποσό? 4-2 είχε την προηγούμενη φορά. 7,8. 7,8.
Ναι. Στο 3-13 ρυθμό. Να δούμε και το 19, μισό ακόμα. Αν είναι από πόδια είναι. Τώρα κατάλαβες τα πόδια σου, Ο ραχαίος πόδια που ανάζει δεν έμεινε τόσο. Να πεις. Το 20 πάλι. 24-20. 19-3-0-7 τώρα. Το 19. Πήγαμε, άστο να δούμε αν μεταβολίζει τίποτα τώρα αυτό. Τώρα χρειάζεται. Τώρα κουράστηκες, ήταν η ταχύτητα που έτρεχες σαν δύο του Max την προηγούμενη φορά. Αυτό. Πώς είναι αυτό? Το 19, 3-0-7. Premiera Studios Claire discussione. Father? Ίδιο, 7,8. Στο 18,5 και στο 19. Είναι εκεί ψηλά, δεν πρέπει να μπαίνει εκεί ψηλά. Το 4. Και 55-4. Όχι, όχι το 5. Τι? Βάμε κάθε σε μια θέση. Αυτό το μισό, το 4, μου κάθεται για μια ώρα προσπάθεια έτσι. 4 με 5 max να δουλεύουν. Αλλά πρέπει να το δούμε και όταν τρέχουν εκεί. Αυτό σου λέω. Απλά στο πεδίο πότε θεωρείς ότι είναι που πρέπει να μετρήσουμε μετά το τρέξιμο. Έχει σταθμό το τρέξιμο. Μέτρηση. Πρέπει να δούμε και τα δύο. Πρέπει να δούμε και τα δύο. Δηλαδή μην προσπαθεί να μέσα στο τρέξιμο να επανέλθει από το σταθμό. Δηλαδή μην ανεβάζει πολύ στο σταθμό, αλλά αυτό τώρα μπορεί να το ελέγξει μέσα στο σταθμό. Το ρυθμό του. Μπορεί. Γιατί είναι συγκεκριμένες επαναλήψεις που κάνει πάλι. Για κάθε σταθμό. Επειδή ο σταθμός είναι συγκεκριμένος πάλι. Άρα πιθανόν μπορεί να ελέγξει. Δηλαδή πόσες επαναλήψεις, με τι ρυθμό θα πηγαίνει. Ότι δεν θέλω να βγάλεις τόσες επαναλήψεις. Και εμένα με ενδιαφέρει το πώς θα φτάνει στο σταθμό. Οπότε αυτό θέλω να. Το πώς θα φτάνει στο σταθμό, όχι το πώς βγαίνει από το σταθμό. Ναι, το πώς θα φτάνει με ενδιαφέρει. Αλλιώς δεν μπορούμε να κάνουμε και μετρήσεις και μέσα σε σταθμό. Πρέπει να κάνουμε 16 μετρήσεις. Ναι, θα πρέπει να γίνεται. Και τον σταματάμε κιόλας συνέχεια. Αυτό σημαίνει 20 δευτερόλεπτα stop. Όχι, σταθμό, τρέξιμο, μέτρηση. Και ίσως να σου πω κιόλας, ίσως όχι σε όλους τους σταθμούς. Δηλαδή να πάρουμε στο πρώτο, στο τέταρτο και στο 8. 3 τέτοια μέσα στη διάρκεια, γιατί δεν θα αλλάζει μες στη διάρκεια για να έχει συνέχεια η άσκησή του. Δεν μπορεί να κάνει σκαμπανέβασμα δηλαδή, γιατί δεν έχει δει stop πουθενά. Δεν το κάνει πουθενά. Και εμείς το μετράμε μετά το τρέξιμο. Άρα μετά το τρέξιμο. Κάνουμε 4 μετρήσεις μέσα σε όλη τη διάρκεια. Πρώτο. 1, 3, 6, 8. Στο τέλος δεν μας ενδιαφέρει, να σου πω την αλήθεια. Δεν μας ενδιαφέρει με τι. Ναι, γιατί είναι το πικ. Άρα δεν μας ενδιαφέρει. Καλά λες. Σίγουρα στο sled, μετά το sled, το πρώτο που εκεί αρχίζει δημιουργείται. Μετά τα burpees. Αλλά εσύ είπες μετά το τρέξιμο, όχι μετά το σταθμό. Όχι, ενώ με ποιους σταθμούς. Ναι. Και σίγουρα μετά τα lunches. Κάπου εκεί θα πάει, 3 με 4. Θέλει λίγο δουλίτσα αυτό τώρα. Να κάτσουμε να το σκεφτούμε καλά και να δούμε και πού θα το κάνουμε. Ίσως το κάνω στη Λάρισα κάποια στιγμή. Αυτό λέμε, ότι πρέπει να κάνουμε όλο τον αγώνα και πού θα μετρήσουμε μέσα στον αγώνα. Αυτό πρέπει να κάνουμε. Όλο τον αγώνα. Μετά την Πολώνια μάλλον αυτό θα γίνει.
Τώρα έχουμε λίγο τα δεδομένα εδώ έτσι. Αν και εσύ ανέβασες απότομα, δεν έχουμε. Να σου πω κάτι. Και αυτός από το 2, κάτι πήγε στο 4 σε ένα σημείο. Μετά πήγε 4-7 όμως, δεν έκατσε σε αρκετούς ρυθμούς στο 4. Μέση και πόδια που ανάζει δεν ήμουν να πεις ότι πέσει τα βαγή κουράστα. Η μέση με έσπασε. Ο Λάζαρος είναι αυτός. Ο Λάζαρος είχε κατόφλι στο 86 και είχε 4 στάδια ακόμη μετά. Έτσι. Και Ποιο είναι το κατόφλι? εδώ είμαστε στο 13 Ναι. πριν. Και τώρα που έχω Εδώ είχες 147, εδώ είχες 155, εδώ είχες το 147, στο 12. Ναι. Έτσι. Και έχεις 4,6 το 166 που είναι εδώ, στο 15. Ναι. Και εδώ είσαι στο 15,5. Περίπου. Εντάξει. Ο Χρήστος Άλλα 3. 92. Ήταν πάρα πολύ ψηλό. Ήταν πιο ψηλά σαν κατόφλι. Και ο Χρήστος τώρα έτρεξε στην τελευταία του. Βέβαια, και ο Λάζαρος έτρεξε στην τελευταία του ταχύτητα. Και οι δύο τρέξαν στην τελευταία ταχύτητα. Εντάξει. Βέβαια είναι ρυθμός τώρα αυτός που πάει ο Χρήστος που είναι δύσκολο να. Πάει έτσι μέσα στον αγώνα. Όχι, εντάξει, ούτε καν. Ε? Γι' αυτό έπρεπε λίγο ίσως τέτοιο. Αλλά όχι, εντάξει, ανέβασε. Καλά, μπορεί να είναι και η μέρα. Γιατί ούτως ή άλλως από το 18, μετρήσαμε 18, 4, κάτι και μετά πήγε στο 7, στο 18,5. Εντάξει, οπότε ναι. Εδώ τι ρυθμός είναι? 3,20, 3,15, 3,13, Και εδώ. 3,30, 3,45. Εντάξει, δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι άλλο εδώ. Καλά ήταν από το 18 στο 18,5. Δηλαδή αυτός ξέρει ότι 3,20 τέλος. Δεν περνάει Ναι, πάνω ναι, το 3,20. Αυτός σίγουρα εδώ. Και του Λάζαρου η πρώτη διαφορά γίνεται εδώ. Δηλαδή 15 από το 14 στο 15. Από το 4,17 στο 4,20. Στο 4. Δηλαδή πήγαινε μία. 4-2, 5-2. Ναι. Αν έφερε στο μισό. Ναι, αλλά και τα δύο σε χρεώνουν με τη διάρκεια Ναι. μετά. Αυτό είναι το θέμα. Ότι από τη στιγμή που φεύγεις, αυτά είναι τιμές ηρεμίας για σένα. Από τη στιγμή που φεύγεις από εκεί πέρα είναι comfort zone εδώ τελείως. Είναι το κατόφλι μου που είναι μάλλον. Πραγματικά. Εδώ μάλλον τώρα είσαι. Πολύ επιστημονική ανάλυση. Εντάξει, το εργαστήριο τώρα με την πράξη, εκεί είναι όλη η μαγεία. Να μπορέσουμε να πάρουμε τα δεδομένα του εργαστηρίου και πραγματικά να τα βγάλουμε στην πράξη. Τώρα, ξέρεις τι, τώρα θέλει να. Τώρα για μένα έχουν και οι δύο 4,2, 4,2. Σε ρυθμό ο ένας 4 και ο άλλος 3,20. Αυτός το κάνει αυτό σχεδόν. Αυτό είναι μακριά. 4 κάτι, 4,0, αυτό που μου είπες. 4-0-7. 4,07. Ναι, Αν αυτό το δοκιμάσει λοιπόν σε flat τέτοιο, να δει ότι, 4,0, ότι το 4 αυτό να πάει. Ότι το αντέχει αυτό και ότι μπαίνει στις. Μα το κατάλαβα τώρα στην Τουρκία. Δηλαδή, ως μια πρώτη εκτίμηση παίζει ότι κρατάνε το 4 κατά μέσο όρο, αλλά φτάνει να το δούμε κιόλας. Ναι, καλά, σίγουρα. Οπότε εκεί μιλάμε για 15 ταχύτητα. Ταχύτητα 15, ναι, 4 λεπτά. Και εδώ. Και εδώ μιλάμε για 3,20. Εντάξει, αυτό όμως απέχει πολύ από το πραγματικό σε σχέση με το άλλο. Από το τι μπορεί να κάνει, το τι κρατάει. Όχι, από το τι κρατάει, ναι, από το τι κρατάει όντως. 3,50 στον αγώνα. Από 3,50 με 4 τρέχω. Περίπου εκεί πέρα βγαίνει συνήθως όλος ο αγώνας. το ίδιο με τον Λάζαρο. 3,50 με 4, το άλλο είναι 4,5 με 4,10. Λέμε τον Λάζαρο ότι θα τρέξει το 4. Δεν βγαίνει όμως στον αγώνα το πόσο θα χρεωθείς μετά όμως από κάθε άσκηση. Πολύ χαμηλά εδώ. Είναι η ίδια παλμή. Δεν τρέχω στο 4, ήσουν πιο γρήγορο ανάλογα. Εντάξει, λίγο 3,50 πιστεύω, εκεί στο 3,50. Ναι, κάπου εκεί 3,50 με 3,55 να σε βγάλει μέσο όρο. Τώρα ξέρεις τι άλλο σενάριο παίζει. Δηλαδή βλέπουμε και αυτά και συγκρίνουμε βέβαια. Υπάρχει πιθανότητα ο Λάζαρος να βελτιώθηκε και ο Χρήστος να μην βελτίωσε αντίστοιχα αυτά.
Εντάξει, ναι, γιατί δουλεύουν και τελείως διαφορετικά όντως. Πολύ καλύτερο στο τρέξιμο από πριν σε σχέση με μένα. Δεν το δουλέψαν. Δεν είχαμε σχέση στο τρέξιμο. Κοίτα, η παλμή του, αυτό, το 170, εδώ είχε 174 στο 16 και εδώ είχε 172 στο 18,5. Με την ίδια διάρκεια όμως, περίπου. Εδώ ήταν δίλεπτα. Άρα, Ναι, εδώ ήταν δίλεπτα που ανέβαινε προοδευτικά. Εδώ ήταν τετράλεπτα. άρα εδώ έχει 4, 6, 4, 8, 12. Ναι, με break βέβαια, γιατί ξαναγύρναγε break, πίσω. εντάξει, ναι, Ξαναγύρναγε ναι, πίσω. Είναι αυξανόμενο συνέχεια. Οπότε, ναι, αλλά παρόλα αυτά ανεβάζουν παλμούς. Είναι αρκετά τα 4 λεπτά να σου ανεβάσουν παλμό. Ο Λάζαρος έχει κάνει πολύ focus στο τρέξιμο. Το αντίθετο με τον Χρήστο δηλαδή. Ο Χρήστος κάνει τρέξιμο σταθμούς μέσα και σταθερό τρέξιμο. Αλλά μου βγαίνει πιο εύκολο το τρέξιμο. Δεν σου Μπορώ, πω, γιατί ναι. 10 χρόνια που είχαμε και την προηγούμενη μέρα. Ναι. Πάλι 19 χιλιόμετρα είχες πάει. Ναι, ισχύει. Δηλαδή σε εργοστασιακές προδιαγραφές εκεί πέρα. Πόσο φτιάχνει τώρα αυτό, Σου είναι- θα πεις ότι... Σου είναι τέτοιο. Καθένας όταν φτάσει στο όριό του, μετά για να κάνει ένα βήμα παραπάνω θέλει να επιμείνει εκεί. Αυτό που κάνει ο Λάζαρος τώρα. Μα και οι ελίτ αθλητές εκεί τρέχουν. Στο 4. Το θέμα δεν είναι αυτό, είναι να τρέχεις εκεί, αλλά αυτό το πράγμα να μην σε χρεώνει. Να μην σε χρεώνει, να σε ναι. ξεκουράζει. Άρα, Σε ξεκουράζει. Όλοι μπορούν να το πιέσουν αυτό το ρυθμό. Το θέμα είναι ο καθένας αυτό το ρυθμό, στο 3.40-3.45, θα χρεωθεί. πόσο έτοιμος θα είναι να μπει στο σταθμό. Δεν είναι να ακολουθώ δηλαδή ένα pace, αλλά όταν θα φτάσω στο σταθμό να είμαι οριακά. άρα πρέπει να δούμε μέσα σε αυτό το εύρος των ταχυτήτων, δηλαδή από το 4.10 μέχρι το 3.50 που τρέχουν Ναι, το μέσο όρο. όλοι, ότι εκεί μέσα πρέπει να γίνει περισσότερη δουλειά και να είσαι άνετος εκεί. Αυτό είναι. Δηλαδή θα μπορούσε να βλέπουμε δηλαδή σαν test-retest επαναλαμβανόμενες μετρήσεις σε συγκεκριμένες τιμές. Ναι. Μέσα σε αυτό το εύρος, δηλαδή από το 14, 14,5, 15, 15,5, άντε και 16, 4 ταχύτητες που είναι 4,17 στους 3,45. Εντάξει, το θέμα είναι εξής, Τι παίζει. και να πούμε μετά Και να πεις ότι πρέπει να είμαι κάτω από το 4 και τρέχω εκεί. και προπονητικά πώς θα μεταφραστεί αυτό, ώστε να είναι. Αυτό λέω τώρα. Για να αδειάζεις, δηλαδή το ότι Να βελτιωθούν εκεί ο μέσα. Λάζαρος που μου δίνει αυτό το δεδομένο ότι είχε εκεί πέρα και έπαιζε κάτω από το 4.07, ο Λάζαρος ήταν λίγο πριν εδώ. Δηλαδή λίγο πριν το 4, πριν ανεβάσει. Δηλαδή επιλέγουν από μόνοι τους να είναι σε αυτό, σε μια γαλακτική συγκέντρωση κάτω από το 4. Τώρα Για να σου είναι άνετο. Μέσο όρο που έβγαλε η εφαρμογή του Ελπίν. Και γι' αυτό υπολόγισε 4-7 τώρα. Ναι, αυτό θέλω να δούμε τώρα. Να πούμε ότι μήπως δοκιμάσεις να πηγαίνουν αυτόν τον ρυθμό. Πήγαινε αυτόν τον ρυθμό, αφού έτσι κι αλλιώς αυτό ακολουθείτε, αλλά και η προπόνηση είναι στοχευμένη στο να βελτιώσεις την οικονομία σου μέσα σε αυτό το εύρος. Ναι, αυτό είναι. Γιατί αυτό έχει λογική. Άμα μου λες ότι οι πιο γρήγοροι δεν τρέχουν πιο γρήγορα, τώρα 5 δευτερόλεπτα μέσα στα workouts τώρα δεν θα μας κάνει διαφορά. Ίσως είναι και λίγο παραπάνω, αλλά εντάξει, αυτό μπορεί να χτιστεί στην πορεία. Αλλά με τα δεδομένα τα δικά μας τώρα εκεί από το 3, πάνω σαν για τον Χρήστο, το 3.45 ας πούμε με 4 και για τον Λάζαρο το 3.55 με 4.5 είναι ένα εύρος που μπορούμε να πούμε ότι πρέπει να γίνουμε πολύ οικονομικοί μέσα σε αυτό το εύρος. Σωστό. Ναι. Σωστό. Και μιλάμε τώρα για δύο άτομα τα οποία έχουν και σαν δύο του Max έτσι εκεί πέρα έχουν 2 χιλιόμετρα διαφορά ο ένας με τον άλλο. Δηλαδή έχουν διαφορά, δύο αθλητές που έχουν διαφορά και το εύρος είναι πολύ περιορισμένο. Εκεί που τρέχουν δηλαδή. Ωραία, εντάξει. Πάμε. Και μάλλον να σου πω κιόλας, είναι το ζητούμενο αυτό. Δηλαδή το να μην έχεις ψηλά ταβάνι σαν βίντεο του Max. Δεν σε ενδιαφέρει. Σε ενδιαφέρει εδώ τι κάνεις. Προφανώς. Δηλαδή μπορεί να είναι εδώ το ταβάνι σου και εδώ να είσαι οικονομικός. Γιατί το βλέπω και με πολλούς μαραθωνοδρόμους αυτό. Δεν βγάζουν ιδιαίτερα υψηλή μέγιστη ταχύτητα. Αλλά στα χαμηλά πάνε με γαλακτικό λίγο. 2, 2,5, 2,8, κραπ 5 στο επόμενο. Μόλις τους αλλάξεις, τους τσιμπήσεις λίγο την ταχύτητα. Τους βγάζεις έξω από την ζώνη αυτή του ρυθμού
που τρέχουν και είναι οικονομικοί και είναι άλλο πράγμα. Αυτό, εκεί θα στοχεύσουμε, ναι, να φτιάξουμε πάρα πολύ την οικονομία μέσα σε αυτά τα τέτοια. Γιατί η πραγματική, πώς σου πω, σαν αποτέλεσμα θα έρθει σίγουρα. Αν πηγαίνει σε το τρέξιμο καθαρός. Να είμαστε αποδοτικοί στους σταθμούς και σίγουρα είναι αυτό το τελευταίο το κομμάτι που σου λέω, δηλαδή στους 2 τελευταίους σταθμούς και το τρέξιμο, που εκεί είναι μεγάλες διαφορές. Οπότε πρέπει να φτάσουμε και ως εκεί. 55 λεπτά να είσαι. Εκεί. Μετά τα 45 λεπτά, μετά τα 45 που αρχίζει όλη η κόπωση να συσσωρεύεται, Ναι. και ξέρεις ότι φτάνεις και στο τέλος, οπότε και συνειδητά θα πιέσεις λίγο παραπάνω, ενώ μέχρι και πιο πριν μπορεί να φυλάγεσαι και λίγο για να ξέρεις ότι θα φτάσεις εκεί, αλλά όταν φτάσεις εκεί λες τώρα δεν είναι, εδώ είμαι, τώρα πάμε να δώσω. Και να έχεις, δηλαδή να φτάσεις εκεί και πραγματικά να έχεις, να είσαι δηλαδή, να δώσεις φτάσεις μέχρι εκεί και καλά από χρόνο, αλλά και καλά ενεργειακά μεταβολικά. Η όλη συντήρηση γίνεται μέχρι εκεί. Ναι, εντάξει, μετά δεν Και έχει μετά κάτι τα άλλο. τελευταία μετά... 2 δεν χτυπάς κανονικά μέγιστα ό,τι αντέχεις. Μέχρι να καταρρεύσει. Άρα νόημα έχει να δεις την προπόνηση σε τεστ τέτοιο που αγώνα, τι κάνουν μέχρι το 6. Μπράβο. Γιατί μέχρι εκεί μπορούμε να ελέγχουμε. Άρα να μετρήσεις ακριβώς όλο τον αγώνα μέχρι το σταθμό. Ναι, να δούμε ακριβώς και πού θα κάνουμε τις μετρήσεις και αν έχει αξία να τις κάνουμε και σε κάθε σταθμό ή μετά από κάποιους συγκεκριμένους σταθμούς. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε για προπόνηση τώρα. 3,5 σε 2 ώρες έχουμε. Ξεκουραστήκανε τώρα λίγο. Αφού ξεκουραστήκαν πάνε για προπόνηση τώρα. Σανό να φάνε. Λίγο φαγητό, σανό και μετά πάνε να καλπάσουνε. Έτοιμοι. Από τα επιστημονικά στα πρακτικά τώρα. Ναι, τώρα εδώ είναι η ώρα της κρίσης, είναι εδώ. Εντάξει, καλή θεωρία και οι μετρήσεις, αλλά πάντα όπως έχουμε δει το τι βγάζουμε στον αγώνα δεν θα μας το πει ποτέ 100% μία μέτρηση. Η μέτρηση θα μας δώσει κάποια δεδομένα όπου κυρίως μπορούμε να στήσουμε την προπόνησή μας. Ποτέ μια μέτρηση δεν θα βγάλει νικητή αγώνα. Αλλιώς δεν θα κάναμε τον αγώνα, θα κάναμε μόνο μετρήσεις και θα βγάζαμε νικητές. Οπότε, ναι, κάναμε τις μετρήσεις προηγουμένως και τώρα έχουμε έρθει στο Primal και κατά τη διάρκεια του Endurance Class που υπάρχει κάθε Σάββατο απόγευμα θα μπουν και τα παιδιά σε ζευγάρια των 2. Ένα προγραμματάκι 48 λεπτά συνεχόμενο, τρέξιμο ταυτόχρονο και εναλλάξεις ασκήσεις, όπως δηλαδή και το format του double, αλλά με κάποιες παραλλαγές των ασκήσεων. Δεν θα μετρήσουμε κάτι αυτή τη στιγμή, θα είναι σε πλαίσια προπόνησης και θα έχει αρκετό ενδιαφέρον γιατί βλέπω ότι φτιάχνονται ήδη δυνατά ζευγάρια και πάμε αντί για προπόνηση, μάλλον πάμε για αγώνα. Είμαστε 2 εβδομάδες πριν την Πολόνια, όπου εκεί και ο Λάζαρος και ο Χρήστος θα αγωνιστούν στο ατομικό, διεκδικώντας πρόκριση στις ηλικιακές κατηγορίες τους ο καθένας. Και πιστεύω ότι είμαστε πάρα πολύ κοντά στις προκρίσεις, γιατί οι χρόνοι των προκρίσεων είναι χρόνοι που έχουν τα παιδιά. Τώρα εξαρτάται και από τη δυναμική του κάθε αγώνα, γιατί πάντα την πρόκριση την παίρνει ο πρώτος από αυτούς τους αγώνες, οπότε εξαρτάται και ποιοι άλλοι αθλητές θα συμμετέχουν στην εκάστοτε ηλικιακή κατηγορία. Αλλά τα παιδιά οι χρόνοι τους είναι σε επίπεδο πρόκρισης. Βλέπουμε σημαντικές βελτιώσεις ήδη στα εργομετρικά από προηγούμενες επιδόσεις. Οπότε τελευταία εβδομάδα πίεσης, αυτό θα είναι ένα καλό τεστάκι να δω τα παιδιά δηλαδή και στην πράξη σήμερα, θα το τρέξουμε μαζί στο ίδιο γκρουπάκι. Άλλη μια εβδομάδα πίεσης, μετά φορμάρισμα και πάμε να διεκδικήσουμε τις πιθανότητές μας στην Πολόνια. Άλλο ένα απαλό Σάββατο. Άλλο ένα απαλό Σάββατο εδώ με το φίλο μας στον Πολυζά. Ακοπανεθούμε λιγάκι, όπως πρέπει. Μπαίνουν εδώ ρολόγια, συστήματα. Μπαίνουν τα πάντα. Η Βερόνικα αύριο που παίζει αγώνα έκανε για άλλη μια φορά την κότα και δεν θέλει να κατέβει και στέλνει μηνύματα να την αλλάξουμε. Αλλά δεν θα γίνει, δεν θα περάσει το οδηγό της. Πάμε, έλα Τσέλιο, πάνω όλοι εδώ. Δώστε λιγάκι προσοχή να εξηγήσουμε πώς θα δουλέψουμε
και μετά χαλαρά. Λοιπόν, έχουμε 6-8 λεπτά. Θα χωριστούμε σε διάδες και θα είμαστε κάποιες διάδες σε κάθε 8 λεπτό. Λογικά θα είμαστε 4. Εντάξει, max 4. Και θα πω ποιοι θα είμαστε, ποιες τετράδες θα είμαστε σε κάθε 8 λεπτό. Και κάθε γκρουπάκι θα ξεκινάει, κάθε ζευγάρι θα ξεκινάει από διαφορετικό 8 λεπτό. Και θα κάνουμε rotation. Όσοι ξεκινήσετε από το A θα πάτε στο B, BC, από το F ερχόμαστε στο A. Δεν θα έχει rest ανάμεσα, που σημαίνει όταν τελειώνουμε την κάθε άσκηση, δηλαδή όταν τελειώνει το 8 λεπτό, φεύγουμε απευθείας για τρέξιμο. Τα ζευγάρια τρέχουν μαζί το 600 και μοιράζονται τις ασκήσεις. Εντάξει. Όσοι μπουν στο A, πάνε στα εργόμετρα, στα biker, κάνουμε max calories. Όσοι μπουν στο B, θα βάλουμε εδώ τα sledge, θα κάνουμε max distance, θα μετρήσουμε απόσταση. Στο C, πάλι απόσταση σε burpee broad jumps, τα οποία τα κάνουμε δίπλα, από γραμμή σε γραμμή. Τα sledge θα είναι από κόνο σε κόνο, θα πρέπει το sled να περνάει τον κόνο. Στο D, κάνουμε max θερμίδες στα rowers. Στο E, εδώ στα plates θα κάνουμε reverse lunges με τα πόδια πάνω στα plates και πίσω προβολές με τα σακιά. Και στο F, max wall balls. Εντάξει παιδιά, κάνει μια στο δίπλα. Πάμε και χεράει τα ψηλά σε κάθε πλευρά. Εδώ τρέξει. Πρόβλεψη για τη μάχη τώρα. Έχουν χάσει από τα ποδητήρια. Η Πρατίνα είναι κερδισμένη. Προς τον κύριο. Μόνο στα εργόμετρα. Σας έχει για ήδη τιμένους. Μόνο στα εργόμετρα θα κερδίσουμε, πουθενά άλλο. Θεωρείς ότι το έχει βγάλει στρατηγικά έτσι ο πάνω στο πρόγραμμα? Σίγουρα το πήγε στα μέτρα τους, 100%. Παρ' όλα αυτά. Παρ' όλα αυτά θα χάσουν. Πάλι θα χάσουν. Σε βλέπω απόλυτα συγκεντρωμένο στο στόχο. Το έχεις πάρει σοβαρά, βλέπω. Το κουρασάν είναι κάπου εδώ, έτοιμο να βγει. Το σώμα είναι stiff. Για να δούμε τι θα δούμε. Ό,τι γίνει. Στον πόλεμο. Σημάκι στον πόλεμο. Μην για πήρε. Όχι. Εδώ. Σπέρα το 5 σκληρών. Σκληρή το 5. Τώρα και ένα χάος. Πάμε δυνατά εδώ. Πάμε. Εδώ. Πάμε. Cheetos. Πάμε 5 σκληροί. Πάμε δυνατά. Πάμε λίγο. Στάρα, για να δούμε. Λαθάλασσα. Εντάξει, ναι, χαμούλη σήμερα. Είπαμε ότι θα ήταν ειδική περίπτωση. Ήρθαν και τα παιδιά από Λάρισα. Μπαίνω και εγώ με Αντρέα, οπότε έγινε χαμούλη σήμερα. Λοιπόν, άντε, καλή μας τύχη τώρα. Έλα σε 10! Plans fit the bourbon in my hand that'll make it change its stance. I'm like in advance and I rarely ever chance. Rather mitigate the risk, keep my eye up on them bands. I'm like, I'm just saying, in the land, guess I'm back in high demand. And my car ain't from Japan, but I drive it like I ran from the cops. I'm like, damn, seen you tweaking on the gram. I can never understand how you claim to be a man, cause you not. I'm like, you less able, get these squares stretched out, that's a rectangle. Tell that girl to wipe me down like a wet table and come and get your ass beat. That's a vegetable. Rest in peace, I'm deceased. That's my car's not a lease and that's Da Vinci, not a crease. Firmly grounded like some cleats. I'm like, heard your homie send a leak. I listen to it, shit is weak. You
push a trash and hit delete. If it ain't about the bottom line, it's not important. I don't entertain a buyer if I cannot afford it. I don't like the 808 if it is not distorted. And I really wish you would, but this is not a force. So I'm back in my bag once again. And you back on my back once again. What's new? Michael Jack in my dance, then I slide like the roof on my whip. It go pew. My stock going up, that's for sure. Hallelujah. It's a blessing, little bitch. How are you? Show the numbers to my haters from the past. How'd I do? This is the kind of growth that you've been seeing from me, nothing new. Saw your Civic that you bought off the lot. Shit is cute, yeah. I guess we had different definitions of a coupe, yeah. You were awfully confident back in them high school days. Hey, lil' buddy, what happened to you? Yeah. How's that 9 to 5 working for you? How that drive working for you? Never stop working, now I'm in the drive doing donuts in a ride. You can't afford to live in life. Never gave up on the grind. I fell a lot but never died, and now my topic going. If it ain't about the bottom line, it's not important. I don't entertain a buyer if I cannot afford it. I don't like the 808 if it is not distorted. And I really wish you would, but this is not a force. So I'm back in my bag once again. And you back on my back once again. What's new? Michael Jack in my dance, then I slide like the roof on my whip. It go pew. Yeah, my roof go off. And my 3-piece tailor, so my suit go off. I smell like Hugo Boss. I cannot do no wrong. Yeah, we dead that now. You came up, but it was short. That's a dead cat bounce. I got next. All word done got me blessed. I got text from some people that I know you never met. That's a flex. Used to roll on decks, now all I do is check my Rolodex. I got contacts. You could say my vision got correct. I'm like woo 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 woo. Tell her I just do it my whole life, a Nike swoosh. Ayy, you might see me chill, but that's once in a blue moon. Yeah, I love the grind, can't comply till I'm YouTube. Back when I was young and throwing clips up on the YouTube. Used to dream about the day when I be in a new group. Now I'm in that Audi doing numbers up for rap shit. Top go. Somebody gotta do it. These, that's a bet. $1,500 hundreds folded, that's a bet. Hey, they can't stop it, just copped it, sold it, that's a bet. Hey, secure the bag, remove the tag, know that that's a bet. Hey, your chick watches, pop and hold it, that's a bet. Hey, $1,500 hundreds folded, that's a bet. Hey, they can't stop it, just copped it, sold it, that's a bet. Hey, secure the bag, remove the tag, know that that's a bet. Hey, your chick watches, pop and hold it, that's a bet. Hey, that's a bet like a poker chip. I'm on ultra drip, ain't shit on me, designer, but find a note to get notices. And your notices, know your flow not as cold as this. Nova Scotia's ultimate, let them fly, then reload the clip. Talking like soldier, hope you come back like soldier did. Keep a bomber jacket with f***ies on me like POTUS did. That's Obama, comma, keep an eye on Futurama. Not from this planet, I just put on this black suit for armor. Electric execution, I'm flexing like Lex and Luthor. I'm texting my ex-seducer, then taking a hair Medusa. Back like Mansa Musa, I'm kinda in Kama Sutra. Give you the D like a gym teacher when you ain't trying to suit up. I'm from the shot, we shoot up, quick as a spoon or needle. My Mercury in retrograde, me and the moon is evil. How come the best box always attached to a quacky pain in that but she uses spit like she Daffy Duck. And I might cuff her, she tag along like a Danny Glover. My mama hate her, but I done told her the family love her. Listen, I'm flying hover, my sneakers untie each other. But we were sleeping head to feet and didn't lie in covers. To bubble baths and dish detergent, this disturbing. That's why this flick of the wrist is slick as the sickest surgeon. Look how we put that work in, look how we stirred the pot. Look how we win a franchise, came back and served the block. $1,500 hundreds folded, that's a bet. Hey, they can't stop it, just copped it, sold it, that's a bet. Hey, secure the bag, remove the tag, know that that's a bet. Hey, your chick watches, pop and hold it, that's a bet. Hey, $1,500 hundreds folded, that's a bet. Hey, they can't stop it, just copped it, sold it, that's a bet. Hey, secure the bag, remove the tag, know that that's a bet. Hey, your chick watches, pop and hold it, that's a bet. Hey, cash liquid, I'm sick with head to the shoe game. Scotty carried me out the mall in these flu games. Steady playing, I'm steady mobbing like Wu-Tang. Save her number, but change her name like she 2 Chainz. We do this often, come fresh to death like the newest coffin. Come dip in sauce him, it's awesome, toss him, flip it like dolphin. I must have lost him with all his flossing, probably would cost him. She doing tricks in her home alone like Macaulay Culkin. Tell her to take a picture, she quote me like sacred scripture. Keep secrets like Vegas with ya, or watch how that laser hit ya. Flexing, flossing, we the shit. Check our record, we legit.
get a bag and make it flip. Buy a block and not a brick. $1,500 all hundreds folded, that's a bet. Hey, they can't stop it, just cop that sold it, that's a bet. Hey, secure the bag, remove the tag, know that that's a bet. Hey, your chick watches pop and hold it, that's a bet. Hey, $1,500 all hundreds folded, that's a bet. Hey, they can't stop it, just cop that sold it, that's a bet. Hey, secure the bag, remove the tag, know that that's a bet. Hey, your chick watches pop and hold it, that's a bet. Hey. I wrote this one up for breakfast, gave you my life story. Told you from my perspective, reflected on all my demons. Invited you to dissect it, can't prove it's a higher power. If so, just know I'm connected, but still I feel disrespected. It's likely you'll never hit us. Your homie knows I'm the shit. Won't tell you because they fit us. Won't share this until it's trending. All my transactions pending, all my fears in this pending. Damn it, my head still spinning. From drinking last night and thinking about choices I'm still defending. Devils in the details, every day it's never ending. All the doubt and all the pressure. Pray for this and pay for that. Line these bills up on the dresser, make a wish and take them back. These they all whack. Yeah, I made it out alive. Yeah, I'm still rapping. I got lasers in my eyes. I got trouble on my mind. I got pain inside my heart. I got scriptures, I got pictures. Gotta paint on this my heart. This a mission, not a choice. Make a way for every choice. In the basement of that jail, give them hell, make him noise. I'm a voice for these people. I'm a tool, I'm a vessel. I'm a king without a crown. They gon' kill me, I ain't special. Yeah, I know it still ain't stopping. I'm a prophet without options. I'm a demon, steady scheming, dollar dreaming. I ain't got I'm both close, I don't brag, I don't boast. That's for we, this for me. You don't know, we gon' see. I'm the truth, they all lies. Look, I made it 35. When you black, that's middle way. Still I raise, still I rise. Still survive in these streets. I'm alive on these beats. I'm a dog, I'm a beast. Till I die, we gon' eat. Look, I'm focused, hope you notice all the growth and all the change. Shooting clocks, breaking watches, killing time. Still remain, still the same. Yet I'm not yoga flame. Yeah, I'm hot, I'ma make it, I'ma make it. I'm taking up my spot, but they don't get it. But they ain't gon' get it. But they ain't gon' get it. But they ain't gon' get it with me now. But they ain't gon' get it. But they ain't gon' get it. But they ain't gon' get it with me now. But they ain't gon' get it. But they ain't gon' get it. But they ain't gon' get it with me now. But they ain't gon' get it. But they ain't gon' get it. But they ain't gon' get it with me. It's one of the ones. Let go. Doubt it, I would make it, keep that energy. Try to do it how I do it, can't compare to me. Yeah, I'm on a different level, different pedigree. Remember how you chose them instead of me? Huh? Look at me now. God being had his hand on me. Trying to fit me in a box like my name Ali. I know you hate to watch me become who I said I'd be. Who they sleeping on? It can't be me, better wake up. Let me put you on to me. I'm the one, yeah, you gon' see. You gon' see, I ain't done myself, no, you gon' see. I'ma make them all believe now, you gon' see. I was made for this moment, yeah, you gon' see. Yeah, Lord, let this be a lesson to the haters and the critics that's been doubting on the kid, now I'm big time. And all I wanted was respect and a check. From these 16s, looking at my life, I see it's all mine. And I'm taking them to school on the principle, so don't get it confused while I'm trying to blow. But you know when they need it, when they call me. And I can get it on my own, yeah, it's all me. Who they sleeping on? It can't be me, better wake up. Let me put you on to me. I'm the one, yeah, you gon' see. You gon' see, I ain't done myself, no, you gon' see. I'ma make them all believe now, you gon' see. I was made for this moment, yeah, you gon' see. Yeah, I'm going in. Wait, hold up. Yeah, I'm going in. Counting up wins, run it back again. Count a few wins, then we spend it all. Get back to work, stack it up again. Never drop the ball. Year after year, I'm the one they call. Took a few L's, but I never fall. Not my fault, you're an L and I never stall. Okay, my foot's on the gas, I ain't slowing down, get out the way. Okay, this heavy metal and no, I cannot play it safe. No way, taking my spot on the throne and I know do whatever it takes. Okay, this is the drive that separates the real from the fake.
it. I ain't thinking about tomorrow, only thinking about the moment. Feel the rush from the buck. Πάμε γερά! Money's in my loaded trunk. Watch me make another hit. Yeah, I'm tripping off that funk jump. Like you want it, my opponent's never on it. Πάμε! Μόνο καρδιά τώρα, δεν υπάρχει τακτική. Μόνο καρδιά τώρα. Λάστι! Έλα, τελευταίο. Πες τα τέτοια πολύ. Only thinking about the moment. Feel the rush from the buck jump. 20's in my loaded trunk. Watch me make another hit. Yeah, I'm tripping. Yeah, I'm tripping. Yeah, I'm tripping. Yeah, I'm tripping. Watch me make another hit. Yeah, I'm tripping. Yeah, I'm tripping. Yeah, I'm tripping. Watch me make another hit. Yeah, I'm tripping. Demons in my head again. Let me grip my lyric pen. Fire burning from my junk. Smoking now I'm pulling sons. I won't stop, so don't confront too much. A boss to be a grunt. Watch my back and also front. You chop it off, I pick it up. Tupac is a mean one. Heavy like machine guns. Talking like they heard about me. They ain't never seen one. You ain't really about it. I can see it through the screen, son. Taking limit lane busters. Never trust it. Jump like you want it. My opponent's never on it. I ain't thinking about tomorrow. Only thinking about the moment. Feel the rush from the buck jump. 20's in my loaded trunk. Watch me make another hit. Yeah, I'm tripping off that funk jump. Like you want it. My opponent's never on it. I ain't thinking about tomorrow. Only thinking about the moment. Feel the rush from the buck jump. 20's in my loaded trunk. Watch me make another hit. Yeah, I'm tripping. Tripping. Yeah, I'm tripping. Yeah, I'm tripping. Watch me make another hit. Yeah, I'm tripping. Yeah, I'm tripping. Λέει. Τα μεθεόρτια. Ναι, Εντάξει. μια χαρά. Χαλαρά. Τα προειδοποιούν, ρε. Όχι, αυτά τα προειδοποιείται, να ξέρεις. Επιτέλους να βρεθώ μπροστά από την κάμερα, Καιρός ήταν για αυτό. Τι έγινε. Λοιπόν, quiz. Ποιοι κέρδισαν? Όχι, όχι, άστα αυτά το quiz. Άλλο quiz, δικά μου quiz. Σαν ποιον star του Hollywood μοιάζει ο κύριος τώρα αυτή τη στιγμή. Τον είχαμε μικρή σε μινιατούρες. Εσένα ρωτάω, πάμε. Τον είχαμε μικρή σε μινιατούρα. Ναι. Σταμάτα, μην λες ρε φίλε. Μην του το δίνεις τόσο. Εντάξει, Και star του Hollywood. Πού είχε? Ναι. Δεν, πού ξέρω που έπαιξε. Αλλά πες μου σαν ποιο μοιάζει. Να το πάρει το ποτάμι. Τα show που κάνουν. Το Hulk Hogan. Ναι ρε. Κοίτα, του λείπει το ξανά το μαλλί, το μουστάκι, αλλά κοίτα λίγο. Η αλήθεια είναι ότι το φέρνει. Λίγο Σκαρί, μουστάκι. μαντήλα. Εντάξει, αυτό το μουστάκι είναι Του λείπουν εύκολο. λίγο καμιά πενταριά μήλο στη τσέπη. Και μείνει στο Μοσχάτο, στη Λαχαναγορά. Και δεν είναι στο LA. Χωρίς φρούτα. Με τυρόπιτες. Άλλο ένα. Ενώπιον όλων. Έτσι και στην Πολόνια. Κάνει στο σόλο, στο προ, σάμπενα μία ώρα. Να εξηγήσω για όσους δεν το ξέρουν, είναι κάτω από μία ώρα χρόνο. Από μένα έχει ένα κάπα. Όπα. Ένα χιλιάρικο. Τα πράγματα Έχω πει είναι να το ετοιμάζει από τώρα. Μου είπε να το ετοιμάσω, είναι σίγουρος ότι θα το σπάσει. Εγώ του δίνω ένα χιλιάρικο, έτσι και κάνει σάμπενα. πόσο από τι χρόνο έχεις μέχρι 59-59 πρέπει να κάνω τώρα. Μέχρι τώρα ποιος είναι ο καλύτερος χρόνος? 1-1-47. 1-1-47, να το ρίξει δηλαδή 1 και 50 περίπου, ναι. Το έχασα. Για να δούμε, σε διάστημα, να το ρίξει τόσο διάστημα. Ένα μήνα. Ενός μήνα σχεδόν. Για να δούμε. Ένα μήνα πες. 2 εβδομάδες είναι. 2 εβδομάδες. Αγώνας. Από τότε που σάνα. Από τότε που το έκανε 1-47 είναι περίπου ένας μήνας και κάτι. Ένα μήνα και Να κάτι. το βελτιώσεις 1 μήνα και κάτι, 1 και 50. Για να δούμε. Σήμερα βγήκαμε χ. Άρα μισά-μισά τα τι ρε. Τι λες ρε! Κύριε Πάνο! Εδώ πάμε μαζί, πάμε μαζί. Σε παρακαλώ. Πάμε μαζί. Παρακαλώ, σε παρακαλώ. Πόσο βγήκαμε σήμερα, για πίσω μας. Τι. 4-2. Εγώ το βάλεις για σας, περίμενε, γιατί. Ισπανία στο πάλι. Ποιο? Όχι κοπηλατή. Ποιο? Εμείς. Γιατί 3-2. Ροου, εμείς. Πάμε ρε. Ισπανία. 2-2 βγήκαμε. Ναι. 2-2 και ένα που δεν μετράει. Τι. 2-2 και ένα που δεν μετράει. Αν μετρήσουμε το lunch, κερδίσατε εσείς. Το εγώ έκανα πέτσι, ναι, αλλά. Είσαι ξεκούρασες τα βόλτα. Χάσανε. Συμφωνώ. Άρα, μα ήτανε. Τι 4-2 που είσαι, ρε φίλε. Χάσατε.
Βάλαμε τα εργό. Είπα στην προβατήρια το βράδυ. Εγώ μετά τύχε, πάει και έκλειξε ρε πάνω. Όχι ρε πάνω, εσύ μας έκλειξε την αρχή κιόλας. Ούτε καν. Όχι ρε. Σωρό κερδίσατε ρε. Πατούσαμε ίδια και αυτό. 40 μέτρα. Και αυτός εδώ πατούσε πιο πολύ. Και εμείς πατούσαμε ίδια. Πήγαμε πιο πριν πάνω, μας έφαγες. 80 μέτρα πιο πριν πήγαμε. Το ποδήλατο που το έβαλε. Σε αυτούς λέει. Δικό μας είναι. Χασάτε. Χασάτε. Το μάλακα ένα 17 πατούσα. Τσέλιο, μέσα Ένα 17. Μέσα κάνατε, κοιτούσε τώρα. Άλλο ρε. Πόσα μήνες έκανες στο μπάι. Πόσα μήνες έκανες στο μπάι. Πετούσαμε μέτρα για κάθε λόγο. Εσύ θα πεις Χριστάρα, βγάλε αποτέλεσμα γιατί εδώ. Εγώ είδα Τσέλιο να τελειώνει, να έρχεται πρώτο σε κάθε τρέξιμο. Σε κάθε τρέξιμο πρώτο. Όλοι. Είσαι πρώτος στην πόρτα. Εδώ μέσα κάνανε τίποτα, δεν κοιτούσα. Ή περιμένανε εδώ μέσα. Θα βάλει τις κάμερες, έχει βάλει και στο παρελθόν, να τρώει πανέλης. Μήπως πίνανε καφεδάκι εδώ και περιμέναν να βγουν έξω. Λοιπόν, έγινε και η προπονησούλα. Εντάξει, τα παιδιά είναι σε πολύ καλό επίπεδο. Αν και εντάξει, τέλος της εβδομάδας και γενικά μια κουραστική εβδομάδα, γιατί είναι η τελευταία εβδομάδα που έχουμε αυξημένο όγκο. Από την επόμενη εβδομάδα θα πέσει λιγάκι ο όγκος προπόνησης, θα κρατήσουμε μόνο τις εντάσεις. Κάποιες λεπτομέρειες τεχνικές θα πρέπει να ελέγξουμε με πραγματάκια που είδαμε σήμερα, κυρίως η τεχνική των προβολών και των Burpee Broad Jump. Είναι πραγματάκια τεχνικά που κάνουν διαφορά. Δεν μπορέσαμε δυστυχώς να δουλέψουμε τα έλκυθρα που θέλουμε μέχρι να ετοιμάσουμε το χώρο ώστε να μπορούμε να τα δουλεύουμε ακριβώς σε μοκέτα. Θα γίνει και αυτό. Εντάξει, γενικά είδαμε και με τις μετρήσεις αλλά και με την προπόνηση εδώ αρκετά πραγματάκια. Θα φτιάξουμε το πλάνο μας αυτή τη βδομάδα, γιατί πάντα τελευταία εβδομάδα σε συνεννόηση με τα παιδιά συζητάμε ακριβώς και το πλάνο, δηλαδή ρυθμό τρεξίματος, ρυθμό που μπορούν να έχουν στους σταθμούς, πώς θα σπάνε τους σταθμούς, τι σετάκια. Αυτά πάντα προκύπτουν στο τέλος της προετοιμασίας, ανάλογα το πώς νιώθουν οι αθλητές και με βάση το τι έχουμε κάνει σε όλη την περίοδο της προετοιμασίας. Η προετοιμασία μας αυτή διήρκησε 5 εβδομάδες. Τώρα ολοκληρώθηκε η τέταρτη, θα μπούμε στην πέμπτη την επόμενη και μετά είναι η Tapering Week, που θεωρούμε ένα πολύ καλό έτσι, εύρος 5 εβδομάδων σε μία εβδομάδα φορμαρίσματος ώστε να πηγαίνουμε σε αγώνα. Πάμε στον αγώνα, πάμε Μπολόνια, όπως είπαμε και πριν, να διεκδικήσουμε τις πιθανότητες πρόκρισης και ούτως ή άλλως έχουμε και άλλον ένα αγώνα στη Βαρκελόνη μετά, που θα είναι και ο τελευταίος αγώνας πριν από το παγκόσμιο. Εάν όλα πάνε καλά και έρθει η πρόκριση για το παγκόσμιο, είναι τέλος Ιουνίου. Πολύ δυνατή η περίοδος και με CrossFit αγώνες και με Hyrox αγώνες. Κάθε σουκού σχεδόν έχουμε και μια υποχρέωση, αλλά γι' αυτό ζούμε. Αυτές είναι οι περίοδοι που μας κάνουν να περιμένουμε όλη τη χρονιά, που ανεβαίνουν οι εντάσεις, ανεβαίνει το άγχος, ανεβαίνει η πίεση, αλλά μέσα από αυτή τη διαδικασία συνεχώς εξελισσόμαστε. Πάμε στους αγώνες και εδώ. Περιμένουμε τα αποτελέσματα. Έχω φτύσει την ψυχή μου μαζί του. Στα Μπουλόνια, τι θα γίνει στα Μπουλόνια. Πιο μικρό.